Καλησπέρα σας. Με αυτή την εφαρμογή θα δούμε πώς μπορούμε να ελέγξουμε με ένα SP32 τη θέρμανση ενός χώρου. Γι' αυτό το λόγο έχουμε συνδέσει ένα DHT11 αισθητήρα και ένα LED στη πλακέτα ανάπτυξης και έχουμε φτιάξει το κώδικα για να διαβάσει values. Εδώ βλέπουμε τα values. Έχουμε σετάρει τη συγκεκριμένη εφαρμογή ώστε όταν ξεπεράσει τους 26 βαθμούς η θερμοκρασία χώρου να σβήσει η θέρμανση, άρα και το LED που έχουμε βάλει στην πλακέτα. Τώρα θα αποσομειώσουμε την αύξηση της θερμοκρασίας. Βλέπουμε τώρα ότι έχει ξεπεράσει τους 26 βαθμούς και ανάλογα και η υγρασία έχει πέσει και έχει σβήσει η θέρμανση. Βλέπουμε το LED ότι είναι σβηστό. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε πώς, χρησιμοποιώντας την εφαρμογή Docker, μπορούμε να κάνουμε publish τις αξίες θερμοκρασίας υγρασίας μέσω MQTT server και Node-RED.